Τι καλό θα φτιάξουμε εδώ? Θα φτιάξουμε το παραδοσιακό κισκέκ που το έχουν φέρει οι Έλληνες από τα παράλια της Τουρκίας. Το φτιάχναν σε όλες τις γιορτές, στα πανηγύρια, στους γάμους, στα βαφτίσια. Αγαπημένε, τι βάζεις κάτω-κάτω? Βάζεις καλάμια, Ναι, βάζουμε καλάμια κάτω για να μην κολλήσει το φαγητό. Από πάνω βάζουμε το τσιμπέρι, το εξωτερικό από το στομάχι του κάθε ζώου. Συνήθως τι κρέας βάζουν σε αυτό το φαγητό? Βάζουν μόνο μοσχάρι ή βάζουν και αρνί? Συνήθως βάζουν πρόβατο. Γίνεται και με το μοσχάρι, ανάλογα τα γούστα. Είναι ώρα να βάλουμε τα κρεμμύδια τώρα και μετά θα μπει το σιτάρι από πάνω. Αυτό τώρα θα μπει στη φωτιά και θα πέφτει ζωμός που έχουμε εκεί με κόκαλα σπασμένα που έχουν βγάλει το μεδούλι μέσα και έχουν και κρέατα πάνω. Θα παίρνουμε το ζουμό. Θα ρίξουμε μέχρι να καλυφθεί το στάρι.